Πες λίγο το beat να κάνει μια κλίση. Α. Thank you.
διδέσκω τα φυλάκια, διδάσκω τα διδέσκω τα παραστάσεις στα χέρια μας πιλάστη, κατάλαβες ότι δεν είναι το μέσο μέλλοντος. Πάντα σε εμάς που όσο είσαι στην Βασιλεία σου, είναι σκοτώσει την ημέρα σε δείξεις, την συνειδητή της αγαπημάνης και κυρίως όσο μόνο πάντα κάτω από πέρα μέσα. Εμπρότης πίστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Μπαρθολομαίου, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σών εν ημών υγεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Πίστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών Ελπιδοφόρου, ον χάρισε τις Αγίες Εκκλησίες εν ειρήνη, σών εν ημών υγεία μακροημερεύοντα και ορθοδομούντα το λόγον της εις αληθείας. Και όν εκαστός κατά διάνοιεν έκλει και πάντων και πασών. Και δώσει μη, εν εις το μετικμία καρδία δοξάζειν, κι αν μη το πάντημο και μεγουπές ονομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Πνεύματος νυν και αΐ, και εις αιώνας των αιώνων. Oh,
Thank you.
filled them with the fear of God, with faith and with love, draw near. Thank you.
ευχαριστήσουμεν το Κυρίο. Grateful for our faith.
both combine to make us the Greek Orthodox Christians, who fulfill the best of all our traditions, traditions of faith, of culture and language, which is not only the language of Homeros, Homer, but it is the language of the scripture, the Hagiography. All of these are celebrated today as we mark 201 years from the commencement of the raising of our national ensign in Patras. From that time, it took decades to recover as much of Greece as was possible, even into the 20th century. But we salute those heroes. We salute those who brought integrity to the Greek nation, which had been divided by the imperialist powers of that time. Today, we see other imperialist agendas seeking to encroach and overturn sovereign nations. We pray for our Ukrainian brothers and sisters who are fighting to preserve their homeland against barbaric aggression that even targets women and children. As we shall pray in the Doxology today, we recognize that even though nations are to have boundaries, we are all of one blood, every single human being. Prayer, which will be read in a few moments, reads as follows in Greek original. The Greek original first. Οποιήσας εξ ενός αίματος παρ έθνος ανθρώπων κατοικεί επί πάντων πρόσωπων της γης εκάστον δε αυτών ορίσας τας οροθεσίας της κατοικίας αυτών, which means you created from one blood every nation of human beings, every nation dwelling upon all the face of the earth, setting to each the fixed boundaries of their habitation. This prayer reminds us that just as the heroes of 1821 rose up for Greece, it is legitimate for any nation to defend its borders. Therefore, as we march today, let us march in solidarity with the noble Ukrainian people, people who are bravely resisting the imperialism of tyrants and their minions. Thus, my beloved patriotes and patriotes, we will live up to the highest standards of our ancestors who rose up to defend the land of their birth and the birthplace of Western civilization. We will be truly worthy of the great inheritance that is ours as Hellenes and as Philhellenes. We will do ourselves and our children proud, proud in our affirmation of the truth of our belief that freedom for one must be freedom for all. Fellow Greeks and Philhellenes, therefore, let us chant our doxology of thanksgiving with joyful hearts and with joyful minds, with deep gratitude to God and to His Mother, the Panagia, for her protection of our homeland, of our patria. Thus, we shall honor those who gave their blood for freedom and those who still are willing to give the last full measure. For we are all of one blood, every human being, and we are all children of God. Αγαπητοί μου αδελφοί, εξοχότατη κυρία πρέσβη της Ελλάδος, εξοχότατε κυρία πρέσβη της Κύπρου, εντιμότατη και γενναιότατη εκπρόσωπη των ενόπλων δυνάμεων της Ελλάδος και στρατιωτικοί ακόλουθε της Κύπρου, αγαπητοί μας Εύζονες, τα παλικάρια μας, σήμερα ήρθαμε στην Εκκλησία. Ήρθαμε στην Εκκλησία όπως οι προγονείς μας το 1821. Γιατί στην Εκκλησία παίρνουμε τις μεγάλες αποφάσεις. Τις παίρνουμε μετά από προσευχή, με
μετά από παράκληση προς την Παναγία, μετά από παράκληση για αποκλεισμό, για ενίσχυση και δύναμη. Ήρθαμε σήμερα στην Εκκλησία όπως οι προγονείς μας, οι οποίοι πριν σηκώσουν το λάβρο της Επαναστάσεως, πριν πάρουν τη μεγάλη απόφαση για ελευθερία ή θάνατο, γονάτισαν μπροστά στην εικόνα της Παναγίας και ζήτησαν τη βοήθειά της. Με την Παναγία μπροστά κοντά μας και με το γενναίο πρόνημα και την πίστη στο Θεό, την πίστη στην ελευθερία, στη δημοκρατία και σε όλες αυτές τις αξίες που αποτελούν τη βάση του δυτικού πολιτισμού και τη βάση της ελεύθερης και δημοκρατικής χώρας, αυτής της ωραίας χώρας στην οποία μας αξίωσε ο Θεός να κατοικούμε στην Αμερική, έχοντας βάση όλα αυτά, είμαι βέβαιος ότι δεν θα μπορέσει κανείς να αγγίξει την πατρίδα μας ποτέ, θα μπορέσει κανείς να διαβεί τα σύνορά μας ποτέ, δεν θα μπορεί κανείς να λυγίσει τις καρδιές μας, δεν θα μπορέσει κανένας να μας κάνει να ξεχάσουμε τον πολιτισμό μας, τη γλώσσα μας, την καταγωγή μας, την ιστορία μας. Λοιπόν, με αυτή τη δοξολογία που θα κάνουμε τώρα, ευχαριστούμε τον Θεό, διότι άκουσε την προσευχή των προγόνων μας που γονάτισαν πριν πάρουν τα όπλα για την ελευθερία και γι' αυτό κάνουμε τη δοξολογία, να ευχαριστήσουμε τον Θεό. Όχι μόνο να τον παρακαλέσουμε για αυτό που μας χάρισε την ελεύθερη πατρίδα, αλλά και να τον δοξολογήσουμε και να τον ευχαριστήσουμε που μας τη διατήρησε τόσο καιρό, 200 χρόνια τώρα. Ευχαριστούμε εσύ, δια την μεγάλη σου.
Το Πατρί και το Υιό
Κύριε ο Θεός ημών, όταν σύμβαντα το Σοκράτη συνέχον και τη Θεία σου παρσθενή βουλή κυβερνών των κόσμων, ο ποιήσας εξ ενός θέματος παν έθνος ανθρώπων κατοικεί επί πάντων πρόσωπων της γης. Εκάστοτε αυτόν ορίσας τας προθεσίας της κατοικίας αυτών. Ο και το ευσεβέσιμο έθνος εξαιρέτως ευεργετήσας την επίγνωση της εις αληθείας αυτού χαρισάμενος προς το φως της Ορθοδόξου πίστεως καθοδηγήσας και μεγάλους εξ αυτού στη Εκκλησία πατέρας και διδασκάλους αναδείξας. Ελεύθερον μεν αυτό επί αιώνας διατηρήσας, δουλοδέντε στηρίξας και διασώσας και εις ελεύθερον άφθης βίων εξαναστήσας. Αυτός Πανάγιε Δέσποτα, επί τη απελευθερώση και πανηγενεσία του ημετέρου έθνους, τας ευχαριστηρίους ημών τάφτας δέξε προσευχάς και επάνουσον ημών εν πίστη δεωμένων σου εκτενώς. Τας ψυχάς των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών ευκλεώς αγωνισαμένων και ηρωικώς πεσόντων, ή μαχαίρα και αγχώνη ανερεθέντων, ή εν εχμαλωσία και κακουχία αποθανόντων, πατέρων και αδελφών ημών, μετά τον απαιώνωση ευαρεστησάντων ανάπτωστον. Ημάς δε πάντας, ο υπερασπιστής των σωτηρίων ημών, αξίους της ελευθερίας ανάδειξον, και εν ειρήνη διαφύλαξον. Πάσαν αρχήν και εξουσία εν το κράτη, εν ειρήνη και ομονία διατήρησον. Ευστάθειαν τη εκκλησία και την πολιτεία δωρούμενος. Σίγαρ ή ο άρχον της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, εσύ την δόξα να πρέπον, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την, μην και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμεν, Κυρίου και έλεος έλθει εφ' ημάς, τι αυτού Θεία Χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όψασι ο Θεός, η ελπίση μου όψασι, ο Αναστάσει των νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, εσ προσδίες πανεκάτων Παναγίας του Μικρός, η ευθυμάμη του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων επαναγίων Θείων ειδωνόμενων σωμάτων, υπησίες του κοινωνιές και των παραλόγιων της κουρμάτων, όσο και παραχειμάτους πόλων, των ασίων και θεοφόρων, πατέρων και μητέρων ημών των ενασχής λαμψάντων, πέτεως και ο μάρτυρος Υιόν Υιόν των παραλόγων, πρασπάδι της κουρμάτητας τάφης, εμείς τα πρόσωπα μου βασιλείμα εις τους πρόβλες αγιές του παραφάντορους, της Εκκλησίας μας,
αλλά και στην ιστορία του έθνους μας έχουμε πολλές και μεγάλες επαιτίους. Αλλά νομίζω ότι μια δεν είναι τόσο μεγάλη και σημαντική όσο η σημερινή. 25 Μαρτίου γιορτάζουμε σήμερα. Διότι αυτή η μέρα είναι μια νέα αρχή. Σηματοδοτεί μια νέα αρχή. Για μένα, την Εκκλησία μας, για τις θρησκείες μας, είναι η μέρα που ο Θεός στέλνει το μήνυμα ότι ο Υιός του Μονογενής θα κατεβεί στη γη και θα φέρει τη σωτηρία και τη νέα ζωή στους ανθρώπους. Για το έθνος μας, μετά από 400 χρόνια σκλαβιάς, είναι η στιγμή της ελευθερίας. Και δεν είναι μόνο συμβολικό ότι 25 Μαρτίου ταυτίζει το έθνος με τη θρησκεία μας. Είναι βαθιά ουσιαστικό. Γιατί ελληνισμός και ορθοδοξία, ελληνισμός και χριστιανισμός ταυτίζονται βαθιά στην ουσία τους. Όταν η νέα θρησκεία του Χριστού, του Ναζωραίου, ξεκίνησε το ταξίδι της στα πέρατα του κόσμου, χρησιμοποίησε την ελληνική γλώσσα. Χρησιμοποίησε την οικουμενικότητα του ελληνισμού. Πάνω σε αυτήν βασίστηκε για να θώσει το μήνυμά της στα πέρατα της οικουμένης. Στο έργο που είχε κάνει ο Μέγας Αλέξανδρος πολύ πριν, στο έργο το οποίο συνέχισαν οι ελληνικές φαλικίες σε όλα τα μήκη και πλάτη του παλιού κόσμου. Και μετά, όταν αυτό η Ορθοδοξία και ο Ελληνισμός έχουν πια απόλυτα ταυτιστεί μέσα από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και τα χίλια χρόνια της, στα 400 χρόνια της σκλαβιάς ήταν η Εκκλησία που διατήρησε το έθνος ζωντανό, τη μνήμη, την ιστορική μνήμη, την παράδοση, τη γλώσσα και την ταυτότητα. Και αυτό δεν ήταν ούτε εύκολο, ούτε αυτονόητο. Και έχει βαφτεί με το αίμα πολλών ιερέων και πολλών επισκόπων. Βεβαίως και πάρα πολλών Ελλήνων που μαρτύρησαν για την πίστη τους και για το έθνος τους. Και φτάσαμε στις 25 Μαρτίου που ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση και πια η αρχή του νέου κράτους, της νέας αυτής ιστορίας, της αυτής φάσης στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Και πάλι η Εκκλησία έπαιξε ένα μοναδικό ρόλο. Και έκτοτε είμαστε απόλυτα ταυτισμένοι, διότι πιστεύει ο ένας τροφοδοτεί τον άλλον. Η Ορθοδοξία τροφοδοτεί τον Ελληνισμό και ο Ελληνισμός τροφοδοτεί την Ορθοδοξία. Γιατί στην ουσία δεν υπάρχουν διαφορές μεταξύ μας. Πιστεύουμε στα ίδια πράγματα. Γι' αυτό ταυτιστήκαμε τόσο πολύ. You will allow me to add a very personal note. I'm very touched today because this is a treasure of my husband's family. They came here in the United States in the late 1900s. Very poor, desperate, fleeing poverty, and at that time oppression, because their part of the part where they came from was not part of the Greek state yet. And they found in church, and they found in the priests, the hospitality, the heart, the welcome, and the refuge they sought. And since then, all these years, their lives in the United States was very closely associated with the church, and in my family's, my husband's family's, with this church. When I came to the United States as a student in Philadelphia, I remember the older members of the family talking about St. George, about how precious St. George was to them. And the story, this personal story of my husband's family, is the story of all Greek immigrants to the United States. They came fleeing oppression sometimes, poverty all the times. They came here to seek a better future. The United States was a very welcome place, and we have all to be very grateful for what they offered each and every one Greek who came here. But the church, the role of the church in the prosperity and in the survival of the Greek immigration in this new land was crucial. And it's crucial in maintaining our Greek identity, our Greek traditions, the pride in what we feel, in what being a Greek means. That's so fitting that here in the United States, the celebration of the 25th of March has a very strong connection with the church and the celebration of Evangelismos. And this year, we're very happy and honored to have Evzones, the presidential guard, and I'm very proud because the head of the Evzones is a lady,
officer of the Greek army. That shows how much Greek ladies have progressed in Greece and the United States and all over the world. And the parade after this service will be a momentous one, and it's going to be the first one after the pandemic, which makes it more important and more symbolic than ever before. Thank you so much. Have a great Ευαγγελισμό, great 25th of March, χρόνια πολλά. Ζήτω το έθνος και ζήτω η πατρίδα μας και η θρησκεία μας. Ζήτω. Αμέσως τώρα παρακαλούμε τον Ευγενικό Πρόξενο της Κύπρου στη Νέα Υόρκη, τον κύριο Μιχαήλ Κυρίλλα, να πει χαιρετισμό. His Excellency, the Consul General of Cyprus in New York, Mr. Mikhail Kirillas. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Είμαι με ιδιαίτερη συγκίνηση που είμαι σήμερα εδώ. Είναι η πρώτη μου φορά που έχω την ευκαιρία να λάβω μέρος με την Ομογένεια σε αυτό το την πολύ σημαντική επέτειο. Την επέτειο της ανεξαρτησίας μας ως Έλληνες. Συμφωνώ απόλυτα μαζί με την κυρία Πρέσβη ότι είναι η πιο σημαντική επέτειος του ελληνισμού. Με ρώτησε πρόσφατα ένας συνάδελφος διπλωμάτης της άλλης χώρας για το πώς νιώθουμε εμείς οι Έλληνες της Κύπρου για τη σχέση μας με την Ελλάδα. Το απάντησα με ένα πολύ προσωπικό και απλό τρόπο ότι όταν ακούμε τον ελληνικό εθνικό ύμνο νιώθουμε όλοι μας ρίγους. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι Έλληνες της Κύπρου πάντοτε στάθηκαν με τους άλλους Έλληνες, πρόσφεραν τόσο σε είδος όσο και σε αίμα, τόσο στην Επανάσταση του 21 όσο και στους διάφορους πολέμους της Ελλάδας. Χύθηκε πολύ ελληνικό αίμα στην Κύπρο για την ελευθερία της Κύπρου. Και η λύτρωση του ελληνισμού γενικά ήταν μια σταδιακή διαδικασία, συνεχίζει. Ευελπιστούμε ότι θα δούμε και λύτρωση στην Κύπρο. Και εν ώψη της Πρωταπριλιάς, της μέρας που εμείς στην Κύπρο θυμόμαστε την εξέγερση τη δική μας, την τοπική μας εξέγερση, των Ελλήνων στην Κύπρο, για να έχουμε αυτό το λύτρωμο, την επίσημη ένταξη στον ελληνικό χώρο. Να πω απλά ότι σήμερα θέλουμε την ελευθερία μας, την ελευθερία μας στην χώρα μας και βλέπουμε πάντα την Ελλάδα και την Αθήνα. Και τώρα την Ομογένεια την βλέπω εγώ εδώ και παίρνω πολύ δύναμη για το σθένος, την αφοσίωση και την ευλάβεια με την οποία διατηρούνται η πίστη μας, η γλώσσα μας, οι αξίες μας και φυσικά η αγάπη μας για την πατρίδα. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Καλέσουμε την υπεύθυνη του στρατιωτικού γραφείου της Προεδρίας της Ελληνικής Δημοκρατίας, αντιπασπιστή κυρία Παπλίδου, να προσέλθει και να απευθύνει χαιρετισμό εκ μέρους της αρχικής εξουπόδητος της Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, κυρίας Κατερίνας Αγγελαμπρού. Την ευλογία σας. Χρόνια πολλά.
δώσω εκτός από το αντίδωρο που θα δώσω σε λίγο ένα αντίστοιχο δώρο γνωμοσύνης για εσάς, για την όλη την Προεδρική Σουρά. Είναι η εικόνα, η ασημένια γράφω της εικόνας της Αγίας Τριάδος στην Θεολογική Σχολή της Κάλκης στην Κωνσταντινούπολη. Είναι η Αγία Τριάδο, ακομισμένη ως φιλοξενία του Αβραάμ. Ο Αβραάμ, η σύζυγό του και η Σάρα, φιλοξένησαν τους τρεις Αγίους το σύμβολο της Αγίας Τριάδος. Σας ευχαριστούμε για το έργο σας. Παρακαλώ να διαβάσετε σε όλη τη φορά και στην εξοχοντάτη κυρία Πρόεδρο την ευγνωμοσύνη μας, τον πατριωτικό μας χαιρετισμό και την αγάπη μας. Please rise. Ναι.